χρειαζόμαστε να μετακινηθούμε. Αισθάνομαι ότι η κατάσταση που βιώνουμε αυτή τη στιγμή, ό,τι και αν σημαίνει η λέξη κατάσταση αυτή τη στιγμή, είναι ένα αποτέλεσμα που κάπως τα πράγματα έχουν μετακινηθεί και έχουν φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο που μας κινούνε αναγκαστικά. Δηλαδή, αλλάζουμε κι εμείς, αλλάζει το φυσικό περιβάλλον, υπάρχει διάβρωση, υπάρχουν τα φυσικά φαινόμενα που αλλάζουν το φυσικό περιβάλλον, οπότε και εμείς αλλάζουμε μαζί με αυτό. Αλλάζουν οι κοινωνίες μας, αλλάζουν τα σύνορά μας, αλλάζουν οι απόψεις μας, αλλάζει ο τρόπος που οι απαρχές των επιστημών αλλάζουν. Ζω 3 χρόνια μόνιμα στην Αυστρία και το project έγινε στην κατάλληλη στιγμή που σκεφτόμουν ότι είναι πολύ σημαντικό το να πετυχαίνεις στη ζωή σου, αλλά είναι σημαντικό και η ζωή σου, το που είσαι, το που βρίσκεσαι και τι βιώνεις. Άρα το θέμα ήταν κάτι το οποίο ήταν το αλάτι που έψαχνα εκείνη τη στιγμή, το να σκεφτώ και να δω καλλιτεχνικά και προσωπικά τι θέλω να κάνω. Η μετακίνηση πάντα στο μυαλό μου ήταν ένα τρίπτυχο που αφορούσε αφενός πληθυσμιακή μετακίνηση, δεύτερον μετακίνηση στο σώμα, κίνηση δηλαδή, και τρίτον μετακίνηση φαντασίας. Προέρχομαι από μια οικογένεια η οποία μετακινείται πάντα και παντού, είναι σκορπισμένη σε όλο τον κόσμο, οπότε δεν είχα ποτέ την έννοια της πατρίδας, πολύ περισσότερο την έννοια της μετακίνησης σαν μια σταθερά. Μέσα στο project ξεκίνησα να γνωρίζω τη μετακίνηση την ανθρώπινη, να συζητώ για αυτήν και μετά να βιώνω σε μένα τη μετακίνηση της φαντασίας και να στοχεύεται περισσότερο στο χορό και να στοχεύεται περισσότερο στη γνωριμία ατόμων και στην προσπάθεια επικοινωνίας με αυτά. Το αναγκαίο συστατικό για να εξελιχθούμε, να προχωρήσουμε, να ζήσουμε. Δηλαδή η κίνηση συνυφαίνεται με το φαινόμενο της ζωής. Όταν κάτι είναι νεκρό δεν κινείται. Η αναπνοή μας κινεί. Όταν σταματήσει η αναπνοή πια είμαστε νεκροί. Ήταν μια πάρα πολύ καλή εμπειρία. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα, πρακτικά κυρίως και τεχνικά, πολλές τεχνικές πληροφορίες και σχετικά με το βίντεο και σχετικά με το στήσιμο της χορογραφίας, της παράστασης, πώς χρησιμοποιώ το χώρο για να δημιουργήσω κάτι. Ζω έτσι κι αλλιώς εκτός Αθηνών για να μπορέσω να κυνηγήσω τα όνειρά μου. Αυτό είναι κάτι ευχάριστο βέβαια για μένα. Μετακινούμε σχεδόν καθημερινά. Έτσι κι αλλιώς και για να σπουδάσω, δηλαδή πάλι μετακινούμουν γιατί παράλληλα εργαζόμουν. Έτσι η μετακίνηση είναι μέσα στη ζωή μου και την έχω βιώσει, αλλά θεωρώ ότι είμαι από τους τυχερούς που τη βιώνω από την ευχάριστη πλευρά, γιατί κυνηγάω αυτό που θέλω. Ανακάλυψα και ένα καινούριο καλλιτεχνικό πλαίσιο, ορίζοντα, το video dance, που συνειδητοποίησα ότι είναι ξεχωριστός κόσμος από μόνος του, στον οποίο μπορώ να κάνω τρομακτική έρευνα και δημιουργία προφανώς. Οπότε από αυτή την άποψη εγώ ελπίζω να συνεχίσει να γίνεται αυτό το project, ελπίζω να χρηματοδοτηθεί για να έχουν και άλλοι νέοι καλλιτέχνες την ευκαιρία να το βιώσουν αυτό, να διευρύνουν τους οριζοντές τους και να πάρουν εργαλεία που δεν θα μπορούσαν να πάρουν με άλλον τρόπο. Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό που το project σου δίνει δυνατότητα να πάρεις ρόλους, εννοώντας production manager, σκηνοθέτης, χορευτής. Εγώ είχα ρόλο production manager, ενδυματολόγος και performer. Συνειδητοποίησα ότι βρίσκεις γενικότερα το πιο σωστό, σύντομο και αποτελεσματικό τρόπο επικοινωνίας με τους άλλους, με τα άλλα άτομα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που ανακαλύψεις αστικά. Και άλλες πτυχές ανάλογα με το ανάλογο ρόλο που έχεις. Είναι η μετακίνηση του εαυτού μου, του ποια είμαι εγώ σήμερα, που ήμουν χτες και που θα πάω αύριο. Οπότε είναι κάτι που βγαίνει από μένα και γυρνάει πάλι σε μένα. Μέσα από το project ανακάλυψα πραγματικά πώς είναι να ζεις αυτή τη μετακίνηση και για τον εαυτό σου, αλλά και παρέα με πολλούς άλλους μαζί. Πιστεύω λοιπόν ότι η ομαδική μετακίνηση, παρόλο που στο μυαλό μας αυτή την περίοδο μπορεί να θυμίζει κάτι πολύ λυπηρό, παρόλα αυτά πολλές φορές με πολλοί άνθρωποι μαζί μπορούν να ανακαλύψουν μια μετακίνηση η οποία θα έχει μια αρχή και ένα τέλος που δεν θα το έχουν φανταστεί.
Με βοήθησε πολύ στο να καταλάβω ότι ενώ είμαστε διαφορετικοί και ο καθένας έχει τα δικά του, ότι μπορούμε να είμαστε μια ομάδα και να έχουμε ένα κοινό στόχο και αυτό που έχουμε στο μυαλό μας να το κάνουμε εικόνα που να τη βλέπει και ο άλλος. Πήρα πάρα πολλά από το project, καταρχήν και από το τεχνικό πλαίσιο και το οργανωτικό πλαίσιο και γνωρίζοντας το πρόγραμμα, το Premiere, που μου δίνει πλέον τη δυνατότητα, αν θέλω να ασχοληθώ περισσότερο, να μπορώ να δείξω τη δουλειά μου και να εκφράσω το κάτι παραπάνω. Και από την άποψη ότι μου δώσαν έτσι, με βάλαν σε σκέψεις για περισσότερα και περαιτέρω καλλιτεχνικά δρόμενα. Εμένα οι προσδοκίες μου ξεπεράστηκαν σε σχέση με το project. Αφενός όσον αφορά τους trainers ήταν φοβερά ουσιώδης η προσφορά τους, αλλά και η αποχή τους. Δηλαδή δεν είχαμε την έννοια της πατερίτσας. Πραγματικά μας συμπεριφέρθηκαν σαν να είμαστε δημιουργοί. Μ' άρεσε πολύ που σταδιακά άρχιζα να αντιλαμβάνομαι και το πόσο σημαντική είναι η ρόλη, γιατί προσωπικά έχω αρκετές ανασφάλειες σαν άνθρωπος. Το βρίσκω πολύ θετικό το να έχουμε ανασφάλειες και ερωτήματα, όμως κατάλαβα ότι κάποιες φορές πρέπει να παίρνουμε το ρόλο μας και να πιστεύουμε σε αυτό το ρόλο και μου δόθηκε ευκαιρία, παρόλο που έχω σπουδάσει και είμαι επαγγελματίας δασκάλα χορού, μέσα από αυτό το σεμινάριο κατάλαβα ακόμα περισσότερα πράγματα και όσον αφορά τη συνεργασία και όσον αφορά το μοίρασμα των ρόλων και το πώς μπορώ να δημιουργήσω με μία ομαλή και σταδιακή, πώς θα το πω, κατανομή ρόλων. Αυτό. Πολύ καλή εμπειρία που μου δίνει πολλά εργαλεία για να τα χρησιμοποιήσω σε άλλες περιπτώσεις. Και πέρα από την οργάνωση, επικοινωνία, χαρά, κατανόηση, πολλά πράγματα. Γενικά θεωρώ ότι είναι ένα project το οποίο πρέπει να τρέχει, ειδικά για τους νέους δημιουργούς που προσπαθούν να ανακαλύψουν και να έχουν δυνατότητα να βιώσουν κάποια πράγματα. Και δυστυχώς δεν είναι τόσο εύκολο πλέον. Και να βρεις και ανθρώπους που γνωρίζουν πράγματα. Και βασικά σημαντικά, που όντως ισχύουν. Επομένως, keep going. Αυτό που κρατάω πραγματικά από το project είναι το ότι πρέπει να μάθεις να δείχνεις εμπιστοσύνη στον άλλο.